Κάθισμα 15. Κύριε Λέησον, Κύριε Λέησον, Κύριε Λέησον, δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Εξομολογήστε το Κυρίο ότι Χριστός, ότι εις τον αιώνα το έλεος αυτού, της λαλήσει τας δυναστείες του Κυρίου, ακουστάς ποιήσει πάσας τας ενέσεις αυτού, μακάρι οι φυλάσσοντες κρίσιν και ποιούτες δικαιοσύνην εν παντή καιρό. Μνήστη τίμων, Κύριε, εν τη ευδοκία του λαού σου, επίσκεψε ημάς εν το σωτηρίο σου, του ειδίν εν τη Χριστότητα των εκλεκτών σου, του εφρανθήν εν τη ευφροσύνη του έθνου σου, του επενίστε μετά της κληρονομία σου, ημάρτωμεν μετά των πατέρων ημών, η νομίσαμεν, η δικήσαμεν, οι πατέρες ημών εν Αιγύπτο, ου συνήκαν τα θαυμάσια σου και ου κεμνίστησαν του πλήθους του ελαίου σου και παρεπίκραναν αναβαίνοντες εν τη ερυθρά θαλάσση. Και έσωσεν αυτού σένεκεν το όνοματό σου, του γνωρίσε την δυναστείαν αυτού και επετίμησε τη ερυθρά θαλάσση και εξηράνθη και οδήγησεν αυτούς εν αβύσσο ως εν ερήμο και έσωσεν αυτούς εκ χειρός μισούντος και ελυτρώσατο αυτούς εκ χειρός εχθρών. Εκάλυψεν είδωρ τους θλίβοντας αυτούς, εις εξ αυτών ούχι πελήφθη, και επίστευσαν το λόγο αυτού και ήσαν την ένεσιν αυτού, ετάχυναν επελάθεντο των έργων αυτού, ούχι πέμειναν την βουλήν αυτού, και επεθύμησαν επιθυμίαν εν τη ερήμο και επήρασαν τον Θεόν εν ανίδρο. Και έδωκεν αυτοί στο αίτημα αυτών και εξαπέστειλε πλεισμονήν εις τας ψυχάς αυτών και παρόργησαν τον Μωυσήν εν την παρεμβολή των Ααρών των Άγιων Κυρίου. Η νύχθη η γη και κατέπει εδαθάν και εκάλυψε επί την συναγωγή ναυυρών και εξεκάφθη πήρεν τη συναγωγή αυτών φλόξ κατέφλεξεν αμαρτωλούς και επίησαν μόσχον εν χορύβ και προσεκίνησαν το γλυπτό και ηλάξαντο την δόξαν αυτού εν ομοιώματι μόσχου εστίοντος χόρτων και επελάθοντο του Θεού του σώζοντος αυτούς, του ποιήσαντος μεγάλα εν Αιγύπτο, θαυμάσια εν γη χάμ, φοβερά επί θαλάσσης ερυθράς, και είπε του εξολοθρεύσε αυτούς, ημί Μωυσής ο εκλεκτός αυτού έστι εν τη θράψη ενώπιον αυτού, το αποστρέψε των θυμών αυτού, του μη εξολοθρεύσε αυτούς. Και εξουδένωσαν γίνει επιθυμητήν, ούκ επίστευσαν το λόγο αυτού, και εγόγγισαν εν τη σκηνόμαση αυτών, ούκ εισήκουσαν της φωνής Κυρίου, και επήρε την χείραν αυτού επ' αυτούς, του καταβαλήν αυτούς εν τη ερήμο, και του καταβαλήν το σπέρμα αυτών εν της έθνηση, και διασκορπίσε αυτούς εν τες χώρες, και ετελέστησαν το βελφεγόρ και έφαγον θυσίας νεκρών, και παρόξυναν αυτών εν της επιτιδεύμαση αυτών και επληθύνθη εν αυτής η πτώσης και έστι φινεές και εξυλάσατο και εκόπασεν η θράψης και ελογίστη αυτό εις δικαιοσύνην εις γενεάν και γενεάν έως του αιώνος και παρόργησαν αυτών επί ύδατος αντιλογίας και εκακόθυμο εισείς δι' αυτούς ότι παρεπίκραναν το πνεύμα αυτού και διέστειλαν εν της χείλεσιν αυτού. Ούκ εξολόθρευσαν τα έθνια, είπε Κύριος αυτής, και εμίγησαν εν της έθνηση και έμαθαν τα έργα αυτών και δούλευσαν της γλυπτής αυτών και γεννήθη αυτής εις σκάνδαλον και έθισαν τους ιούς αυτών και τα στιγατέρας αυτών της δαιμονίης και εξέχεαν αίμα αθώων, αίμα ιών αυτών και θυγατέρων ον έθισαν της γλυπτής Χαναάν. Και εφωνοκτονήθη η γη εν της αίμαση και μοιάνθη εν της έργης αυτών και επόρνευσαν εν της επιτιδεύμασιν αυτών και οργίστη θυμό Κύριος επί των λαών αυτού και ευδελίξατο την κληρονομίαν αυτού και παρέδωκεν αυτούς εις χείρας εχθρών και εκυρίευσαν αυτών οι μισούντες αυτούς και έθλιψαν αυτούς οι εχθροί αυτών και εταπεινώθησαν υπό τας χείρας αυτών. Πλεονάκης ερίσατο αυτούς, αυτοί δε παρεπίκραναν αυτών εν τη βουλή αυτών και ταπεινώθησαν εν τις ανομίες αυτών. Και είδε Κύριος εν το θλίβεστε αυτούς, εν το αυτόν εισακούσε της δεήσεως αυτών
και εμνήστη της διαθήκης αυτού και μετεμελήθη κατά το πλήθος του ελαίους αυτού και έδωκεν αυτούς εις εκτιρμούς εναντίον πάντων των εχμαλωτευσάντων αυτούς, σώσον ημάς Κύριε ο Θεός ημών και επισυνάγαγε ημάς εκ των εχθρών, του εξομολογήσαστε το ονόματι σου το Αγίο, του εγκαυχάσεν τη ενέση σου, ευλογητός Κύριος ο Θεός Ισραήλ από του αιώνος και έως του αιώνος και ερή πάσο λαός γέννητο γέννητο. Αλληλούια, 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 δόξες ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξες ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξες ο Θεός. Κύριε λέησον, Κύριε λέησον, Κύριε λέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αή και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Εξομολογήστε το Κυρίο ότι Χριστός, ότι εις τον αιώνα το έλεος αυτού, ή πάτωσαν οι ελυτρωμένοι υπό Κυρίου, ους ελυτρώσατε εκ χειρός εχθρού, και εκ των χωρών συνήγαγεν αυτούς απ' ανατολών και δυσμών και βορά και θαλάσσης, επλανήθησαν εν τη ερήμο εν γη ανίδρο, οδόν πόλεως κατοικητηρίου χεύρων, πεινώντες και διψώντες, η ψυχή αυτών εν αυτής εξέλιπε, και εκέκραξαν προς Κύριον εν το θλίβεσθε αυτούς, και εκ των αναγκών αυτών ερίσατο αυτούς, και οδήγησαν αυτούς εις οδόν ευθείαν, του πορευθύνε εις πόλην κατοικητηρίου, εξομολογησάστοσαν το Κυρίο τα ελέη αυτού, και τα θαυμάσια αυτού της Υιής των ανθρώπων, ότι εχόρτασε ψυχήν και νυν και ψυχήν ποινώσαν εν έπλησεν αγαθών, καθημένους εν σκότη και σκιά θανάτου, πεπαιδημένους εν πτωχία και σιδήρο, ότι παρεπίκραναν τα λόγια του Θεού και την βουλήν του υψίστου παρόξηναν και ταπεινώθη εν κόπηση καρδία αυτών, εισθένησαν και ουκίνο βοηθών και εκέκραξαν προς Κύριον εν τον θλίβεσθε αυτούς και εκ των αναγκών αυτών έσωσεν αυτούς και εξήγαγεν αυτούς εξ σκότους και σκιάς θανάτου και τους δεσμούς αυτών διέριξε. Εξομολογησάστοσαν το Κυρίο τα ελέη αυτού και τα θαυμάσια αυτού της Υιής ανθρώπων ότι συνέτριψε πύλας χαλκάς και μοχλού σιδηρού συνέθλασε. Αντελάβε το αυτόν εξοδού ανομίας αυτών, διαγάρτας ανομίας αυτών εταπεινώθησαν. Παν βρώμα ευδελίξατο η ψυχή αυτών και ήγγισαν έως των πυλών του θανάτου και εκέκραξαν προς Κύριον αν τον θλίβεστε αυτούς και εκ των αναγκών αυτών έσωσεν αυτούς. Απέστειλε των λόγων αυτού και ιάσατο αυτούς και ερίσατο αυτούς εκ των διαφθορών αυτών. Εξομολογησάστοσαν το Κυρίο τα ελέη αυτού και τα θαυμάσια αυτού της Υιής των ανθρώπων και θυσάτωσαν αυτό θυσίαν ενέσεως και εξαγγυλάτωσαν τα έργα αυτού εν αγαλιάσει ή καταβαίνοντες εις θάλασσαν εν πλοίης, ποιούντες εργασίαν εν είδαση πολλής. Αυτοί είδον τα έργα Κυρίου και τα θαυμάσια αυτού εν το βυθό. Είπε και έστι πνεύμα καταιγίδος και υψώθη τα κύματα αυτής. Αναβαίνουσι έως των ουρανών και καταβαίνουσι έως των αβύσσων, η ψυχή αυτών εν κακής ετίκετο, εταράχθησαν εσαλεύθησαν όσο μεθείων και πάσα η σοφία αυτών κατεπόθη και εκέκραξαν προς Κύριον εν τον θλίβεστε αυτούς και εκ των αναγκών αυτών εξήγαγεν αυτούς και επέταξε τη καταιγίδη και έστει εις άβραν και εσήγησαν τα κύματα αυτής και εφράνθησαν ότι εισήχασαν και οδήγησεν αυτούς επιλυμένα θελήματος αυτού. Εξομολογησάστοσαν το Κυρίο τα ελέη αυτού και τα θαυμάσια αυτού της Υιής των ανθρώπων, υψωσάτωσαν αυτόν εν εκκλησία λαού και εν καθέδρα πρεσβυτέρων ενεσάτωσαν αυτόν. Έθετο ποταμούς εις έρημον και διεξόδους υδάτων εις δίψαν, γη καρποφόρων εις άλμην από κακίας των κατοικούντων εν αυτή. Έθετο έρημον εις λίμνας υδάτων και γη άνυδρων εις διεξόδους υδάτων, και κατόκισεν εκεί πεινώντας και συναισθήσαν το πόλεις κατοικεσίες και έσπηραν αγρούς και επίτευσαν αμπελώνας και επίησαν καρπών γεννήματος και ευλόγησεν αυτούς και επληθύνθησαν σφόδρα και εκτείνη αυτόν ούκες μίκρινε και ολιγώθησαν και κακώθησαν από θλίψεως κακών και οδύνης
Εξεχήθη εξουδένωσης επάρχοντας αυτόν και επλάνησεν αυτούς εν αβάτο και ούχοδο και βοήθησε πένητη εκπτωχίας και έθετο ως πρόβατα πατριάς. Όψονται ευθύς και εφρανθίσονται και πάσα ανομία εμφράξει το στόμα αυτής. Τι σοφός και φυλάξει ταύτα και συνήσει τα ελέη του Κυρίου. Αλληλούια, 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 δόξα σε Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα σε Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα σε Θεός. Κύριε Λέησον, Κύριε Λέησον, Κύριε Λέησον, δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ετοίμη η καρδία μου ο Θεός, ετοίμη η καρδία μου, άσω με και ψαλώ εν τη δόξη μου. Εξεγέρθητη η δόξα μου, εξεγέρθητη ψαλτήριον και κιθάρα, εξεγερθήσω με όρθρου. Εξομολογήσω μέση εν λαΐς Κύριε, εψαλώσει εν έθνεση, ότι μέγα επάνω των ουρανών το έλεό σου και έως των εφελών η αλήθειά σου. Υψώθητε επί τους ουρανούς ο Θεός και επί πάσαν την γήν η δόξα σου. Όπως αν Χριστός είναι η αγαπητή σου, σώσον τη δεξιά σου και πάκουσόν μου. Ο Θεός ελάλησεν εν το Αγίο αυτού, υψωθήσομαι και διαμεριώ σήκημα και την κοιλάδα των σκηνών διαμετρήσω. Εμός εστί Γαλαάδ και εμός εστί Μανασής και Εφραίμ αντίληψης της κεφαλής μου, Ιούδας βασιλεύς μου. Μωάβ λέβης της ελπίδος μου, επί την Ιδουμέν επιβαλώ το επώδημά μου, εμεί ελόφιλοι πετάγησαν. Της απάξιμης πόλην περιοχής ή της οδηγήσιμε έως της Ιδουμέας. Ουχίσει ο Θεός ο αποσάμενος ημάς και ουχ εξελεύσει ο Θεός εν της δυνάμεις ημών. Δώσει μην βοήθεια εν εκθλίψεως και ματέα σωτηρία ανθρώπου. Εν το Θεό ποιήσουμεν δύναμην και Αυτός εξουδενώσει τους εχθρούς ημών. Ο Θεός την ένεσήν μου μη παρασιωπήσεις, ότι στόμα αμαρτωλού και στόμα δολίου έπεμε η νύχθη. Ελάλησαν κατ' εμού γλώσση δολία και λόγις μίσους εκύκλωσάν με και πολέμησαν με δωρεάν. Αντί του αγαπάν με ενδιεβαλών με, εγώ δε προσευχόμην. Και έθεντο κατ' εμού κακά αντί αγαθών και μίσους αντί της αγαπήσεώς μου. Κατάστησον επ' αυτών αμαρτωλών και διάβολος τίτο εκαταξιών αυτού. Εντοκρίνεστε αυτόν εξέλθη καταδεδικασμένος και η προσευχή αυτού γενέστου εις αμαρτίαν. Γεννηθήτωσαν η ημέρη αυτού ολίγε και την επισκοπήν αυτού λάβει έτερος. Γεννηθήτωσαν η ιή αυτού ορφανή και η γηνή αυτού χείρα. Σαλευόμενοι μεταναστήτωσαν η ιή αυτού και επετισάτωσαν, εκβληθήτωσαν εκ των οικοπαίδων αυτών. Εξερευνησά το δανειστής πάντα όσα υπάρχει αυτό και διαρπασά τους αναλότριοι τους πόνους αυτού. Μη υπαρξά το αυτό αντιλήπτορ, μη δε γεννηθεί το εκτήρμον της ορφανής αυτού. Γεννηθεί το δατέκνα αυτού εις εξολόθρευσιν, εν γενεά μια εξαλειφθεί το όνομα αυτού. Αναμνηστεί η ανομία των πατέρων αυτού έναντι Κυρίου και η αμαρτία της μητρός αυτού μη εξαλειφθεί. Γεννηθήτως εν εναντίον Κυρίου διαπαντός και εξολοθρευθεί εκ γης των μνημόσυνων αυτών. Ανθώνου και μνήστη ποιήσε έλεος και κατεδίωξεν άνθρωπον πένιτα και πτωχών και κατανυνιγμένων την καρδία του θανατώσε και εγάπησε κατάραν και ήξει αυτό και ούκη θέλησε ευλογίαν και μακρυνθήσετε απ' αυτού. Και ενεδίσα το κατάραν ως ημάτιον και εισήρθεν ως ειδωρης τα έγκατα αυτού και όσοι έλεον εν τη σωστεής αυτού. Γεννηθεί το αυτό σημάτιον ο περιβάλλεται και όσοι ζώνην ειν διαπαντός περιζώνεται. Τούτο το έργον των ενδιαβαλώντων με παρακυρίου και των λαλούντων πονηρά κατά της ψυχής μου. Και εσύ Κύριε, Κύριε, επίησον με τεμού, ένεκεν το όνοματό σου ότι Χριστόν το έλεό σου. Ρίσε με ότι πτωχός και πένης είμαι εγώ και η καρδία μου τετάρακτε εντός μου. Όσοι σκιά εν το εκλίνε αυτήν αντανηρέθην, εξετινάχθην ως οι ακρίδες. Τα γόνατά μου εισθένησαν από νηστείας και η σάρξ μου ηλιώθη διέλεον. Καγώ εγεννήθην όνειδος αυτής, είδος αν με εσάλεψαν κεφαλάς αυτών. Βοήθησον με Κύριε ο Θεός μου και σώσον με κατά το έλαιό σου. Και γνώτωσαν ότι η χείρ σου αυτή και εσύ Κύριε επίησες αυτήν.
καταράσσονται αυτοί και σοι ευλογήσεις, οι επανιστάμενοι μου εσχυνθήτωσαν, ο δε δούλος σου ευνανθήσετε. Ενδυσάστοσαν οι διαβάλλοντες με εντροπήν και περιβαλέστοσαν ως διπλοίδα εσχήνιν αυτών. Εξομολογήσω με το Κυρίως φόδρα εν το σταματή μου και εν μέσω πολλών εν έσω αυτών. Ότι παρέστε εκ δεξιών πένιτος, του σώσε εκ των καταδιωκόντων την ψυχήν μου. Αλληλούια, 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 δόξα σε ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα σε ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα σε ο Θεός, η ελπίση μόν, Κύριε, δόξα σε.